Δεν ήταν η κλασική Αθήνα, ήταν η αρχαϊκή Αθήνα. Δηλαδή δεν υπήρχε περίοδος κατά την οποία οι Μακεδόνες μιμήθηκαν τους Αθηναίους, πήραν τη γλώσσα τους, πήραν τα ίδια έθιμα. Οι Μακεδόνες κατά τη διάρκεια των Περσικών πολέμων δήλωναν Έλληνες και οι ίδιοι οι Πέρσιοι που τους είχαν υπηκόους τους χαρακτηρίζανε Ιουνάν, Έλληνες. Η αναγνώριση από τους Πέρσες πριν από τους κλασικούς χρόνους των Μακεδόνων ως Ελλήνων αποτελεί ένα πιστοποιητικό ελληνικότητας, το οποίο θα ακούσετε στη συνέχεια της ομιλίας μου. Είναι ένα καινούριο στοιχείο και θα το περιγράψουμε. Επειδή δεν θα ήθελα να παρακολουθεί τίποτε ιδιαίτερο, μένουμε από τώρα να έχουμε και μια δεύτερη ομιλία. Καλώς, ναι. Ευχαριστώ. Έστιμουν Ελλάς και η Μακεδονία. Μας βεβαιώνει ο αρχαίος γεωγράφος Στράβων από τον Πόντο. Η μαρτυρία του γεωγράφου επιβεβαιώνει την πληροφορία για την ελληνική καταγωγή των Μακεδόνων που μας την κληροδότησε ο ιστορικός Ηρόδοτος 5 αιώνες πρωτήτερα. Την ελληνικότητα των Μακεδόνων μαρτυρούν ακόμα. Το πνεύμα της πανελλήνιας ενότητας, πρωτολάτες, μπροστάριδες τις οποίες στάθηκαν ήδη. Η αρχαιολογική σκαπάνη με τα ευρήματά της, οι λίγες λέξεις από τη διάλεκτό τους που μας παραδόθηκαν, καθώς και τα γνήσια ελληνικά τους ονόματα, το θέμα της απόψινής ομιλίας. Σχετικά με την αξία των ονομάτων στην περίπτωσή μας, ο Μανώλης Ανδρώνικος έγραψε στο βήμα της 18ης Νοεμβρίου 1983 οριστική απάντηση στο ερώτημα καταγωγής των αρχαίων Μακεδόνων είναι οι επιγραφές στις 70 στήλες από την Βεργίνα, καθώς και οι 5.000 επιγραφές στην ελληνική γλώσσα και τα 11.000 ονόματα Μακεδόνων που υπάρχουν στο Εθνικό Κέντρο Ερευνών της Αθήνας. Όταν περνούσα έξω από το Αρχαιολογικό Μουσείο της Βέρειας, έβλεπα βεριώτησον στον αυλόγυρό του κεφαλές και κέφαλα κορμιά από γάλματα, καθώς και πληθώρα από αναδιασμένες μαρμάρινες στήλες με επιγραφές από την εποχή των αρχαίων Μακεδόνων και τους μετέπειτα ελληνορωμαϊκούς χρόνους. Αντίκριζα το μεγάλο αριθμό τους, που με εντυπωσίαζε με την πυκνή της ενόχωρη διευθέτησή τους μέσα στον ανεπαρκή χώρο. Από συνήθεια όμως δεν στοχαζόμουν πια την ιστορική αξία που εμπεριέχεται στο υπέρτερο του το αρχείο επιγραφών της πόλης. Η γη της Βέρειας φύλαξε στα σπλάχνα της με ιδιαίτερες στροφή στήλες από τάφους, τις λεγόμενες επιτήρητες, στήλες αφιερωμένες σε ναούς, τις αλλιώς αναθηματικές. Στήλες με αποφάσεις και ψηφίσματα του κοινού των Μακεδόνων που είχαν για έδρα τη Βέρεια. Έτσι πολλά από τα μακεδονικά ονόματα που θα ακούσετε τα έφεραν και αρχαίοι συντοπίτες μου και τα γνωρίζουμε κυρίως από τις γραμμένες και συνεπίγραφες αυτές πέτρες. Πριν όμως μπούμε στο κύριο μέρος της ομιλίας μου, με τα ονόματα των αρχαίων Μακεδόνων, θα αναφερθώ πολύ σύντομα στην ιδιαίτερη συγγένεια των Μακεδόνων με τη φυλή των Δωριαίων, γιατί αυτό, όπως θα φανεί στη συνέχεια, έχει τη βαρύνουσα σημασία του μέσα στα πλαίσια του απόψινού θέματος του. Ο Ηρόδοτος, πατέρας της ιστορίας και Δωριαίας στην καταγωγή, μας πληροφορεί ότι οι Δωριείς, ανάμεσά τους πρώτη και καλύτερη Σπαρτιάτες, ήταν μέρος των Μακεδόνων και ότι οι Δωριείς και οι Μακεδόνες ήταν οι μαχητές από την Πελοπόννησο που μαζί με τους Αθηναίους αγωνίστηκαν στην αμάχεια της Σαλαμίνας και τη μάχη των Πλατεών. Οι Δωριείς, πάντα κατά τον Ηρόδοτο, προτού κατέβουν στην Πελοπόννησο, ήταν ομάδες της Πίνδου και συγκαταλέγοντας τους Μακεδόνες. Το δε δωρικό έθνος πολυπλάνητον κάρτα ή και ελπίδο μακεδονών καλεόμενα. Δηλαδή οι Δωριείς έκαναν έντονη νομαδική ζωή, κατοικούσαν στην Πίνδο και ονομάζονταν Μακεδόνες. Τα εθνογενετικά του τα στοιχεία τα αναφέρω γιατί όπως θα δούμε, όσα ονόματα των αρχαίων Μακεδόνων δεν έχουν τη μορφή των ιωνικών αττικών ονομάτων, έχουν μορφή δωρική, δηλαδή μακεδονική. Έτσι φέρνω ένα προκαταρκτικό παράδειγμα ανδρικού και γυναικείου ονόματος. Μαχητής και ειδίστη σε επιγραφές με γλώσσα Αττική στο χώρο της Μακεδονίας. Στην ίδια όμως διάλεκτο, την Αττική, που ήταν παρακλάδι της ιωνικής διαλέκτου, έχουμε και τους δωρικούς μακεδονικούς τύπους των ίδιων ονομάτων με τη μορφή Μαχάτας και Αδίστα, δηλαδή ειδίστη, που σημαίνει γλυκητάτη. Και στους δύο τύπους, Μαχάτας και Αδίστα, σημειώνουμε την παρουσία 2α αντί των 2 των ιωνικών τύπων μαχητής και ειδίστη. Το ήτα είναι φωνητικό γνώρισμα της ιωνικής Αττικής, ενώ το α της δωρικής Μακεδονικής. Με άλλα λόγια,
αν και οι Μακεδόνες έγραφαν στη γλώσσα των Αθηναίων την Αττική διάλεκτο, τα ονόματά τους διατηρούν πολύ συχνά τον δωρικό μακεδονικό τύπο σάλβο. Εάν οι Μακεδόνες είχαν υιοθετήσει την ελληνική γλώσσα, όπως ισχυρίζονται κάποιοι που δεν τους είδαν και δεν τους άκουσαν, ενώ ο Ηρόδοτος τους είδε από κοντά και τους άκουσε και μας καταθέτει την αξιόπιστη μαρτυρία του για την ελληνικότητά τους, θα έπρεπε κανονικά να κρατήσουν και ένα μεγάλο μέρος από ξένα κύρια ονόματα που να μας θυμίζουν την παλιά μη ελληνική λαλιά τους. Τα κύρια όμως ονόματα των Μακεδόνων είναι κατακάθαρα ελληνικά και δεν παρουσιάζουν σχεδόν κανένα πρόβλημα στην ετυμολογική ανάλυση τους. Αντίθετα με τους Μακεδόνες, οι Ίσσαροι της Μικράς Ασίας, που άφησαν τη μητρική τους γλώσσα και παρέλαβαν την ελληνική, για αιώνες μετά τον ρωσικό τους εξελινισμό έφεραν τα παλιά μη ελληνικά ονόματα των αλόκουσων προγόνων τους. Το ίδιο συνέβη και με την Δακία, τη σημερινή Ρουμανία, όπου λεγεωνάροι ιλυρικής καταγωγής, αν και ήδη λατινόφωνοι, έφεραν ακόμη αρκετοί από αυτούς ιλυρικά και όχι λατινικά ονόματα, όπως μαρτυρούν επιγραφές στη χώρα του κράτης που κατέκτησε ο Τραϊανός. Τα ελληνικά ονόματα των Μακεδόνων ξεκινούν από τη μυθική και φτάνουν μέχρι την ιστορική περίοδό τους. Αυτό καταφέρεται από ονόματα της μυθολογίας και της ιστορίας τους, από τα οποία άλλα μας παρέδωσαν οι γραπτές πηγές αρχαίων κειμένων και άλλα οι πέτρεμες επιγραφές, όπου η Μακεδονία στις γραμμένες αυτές πέτρες ομιλεί μόνο ελληνικά, κάνοντας έτσι παράφραση στο έργο του Μαργαρίτη Δήμητσα υπό τον τίτλο «Η Μακεδονία εν λύθης θεμπομένης». Άλλωστε, πώς μπορούσε να γίνει αλλιώς με την πραγματική και μητρική γλώσσα των Μακεδόνων, όταν σε επιγραφή του 486 π.Χ. σκαλισμένη πάνω σε βράχο κοντά στον τάφο του Δαρίου, του πρώτου πατέρα του Ξέρξη, ανάμεσα στο κατάλογο με τα ονόματα των ειδικών της Περσικής Αυτοκρατορίας, οι Μακεδόνες καταγράφονται ως Γεούνα τα Καβάρα. Γεούνα σημαίνει Ίωνες, δηλαδή Έλληνες, όπως τους έλεγαν και ακόμα τους λένε οι Ανατολίτες. Και τα Καβάρα σημαίνει αυτοί που φορούν καπέλο σαν ασπίδα, καθώς οι Μακεδόνες φορούσαν πράγματι πλατήγυρο σκιάδι που τους προστάτευε από τον καύσωνα. Γι' αυτό και το έλεγαν Καυσία. Έλληνες λοιπόν οι Μακεδόνες κατά τους Πέρσες, που ασφαλώς γνώριζαν καλά την καταγωγή των υπηκόων τους, γι' αυτό ελληνικά ήταν και τα ονόματά τους. Έτσι, από ένα κατάλογο 1044 ονομάτων από όλο τον χώρο της Μακεδονίας, καταμέτρησα μόνο 10 δύσκολα στην ανέβρεση της προέλευσής τους, δηλαδή 10 στα 1000 ονόματα, ήδη 1% αγνώστου καταγωγής. Από αυτά κάποια θα είναι ελληνικά, αλλά δεν έχουμε τις αντίστοιχες λέξεις, γιατί δεν θα καταγράφουν και όλες τις λέξεις της ελληνικής στα κείμενα, και έτσι δεν μπορούμε να είμαστε βέβαιοι για την ετυμολογία τους. Τελειώνοντας εδώ με την εισαγωγή, θα πούμε στο κυρίως θέμα. Ξεκινώ λοιπόν με το τοπονύμιο Μακεδονία, που στη γλώσσα των αρχαίων Μακεδόνων λεγόταν Μακεδία, ενώ οι ίδιοι αυτοαποκαλούνταν Μακέτε. Ο Ηρόδοτος τους ονομάζει Μακεδόνες και ως σύνολο Μακεδονών έθνους. Το επίθετο Μακεδονός στα ομερικά έθνη σημαίνει ψηλός, ραδινός, μακρύς, ενώ Μακεδονή Αίγυρος χαρακτηρίζεται ηλέχθα ως δέντρο ψηλό και ραδινό που είναι. Στην Ιωνική διάλεκτο το Μακεδονός ακουγόταν ως Μικεδνός. Η λέξη μήκος και με τον δωρικό τύπο μάκος βρίσκεται στη ρίζα όλων των σχετικών με τη Μακεδονία και τους Μακεδόνες λέξεων. Έτσι, από τον τύπο μάκος μήκος έχουμε τη Μακεδία, που σημαίνει χώρα ψηλή ορεινή. Είναι η Άνω Μακεδονία και Μακέτης είναι ο Μακεδόνας ως κάτοικος αρχικά της ψηλής της ορεινής χώρας της Μακεδίας. Στα βλάχια από το πισωδέρι της Φλόρινας, Μάκε αποκαλούνταν ο ψηλός και ακουγόταν ως παρολίνιο παρατσούκλι με τη σκοπική σημασία κρεμανταλάς. Την Άνω Μακεδονία αναφέρει ο Ηρόδοτος ως ορμητήριο των πρώτων Μακεδόνων, ενώ ο ερευνητής του μακεδονικού χώρου Νίκολας Χάμ βλέπει ως κοιτίδα των Μακεδόνων τη Μακεδονία Δαχή ανάμεσα στον Όλυμπο και τα Βιέρια. Το άλλο όνομα που θα αναλύσω ετυμολογικά είναι το Κάρνος. Το όνομα αυτό θα το προσεγγίσουμε τόσο στη ριζική του αναγωγή όσο και στη μυθολογική διάστασή του, γιατί το όνομα τούτο, ο Κάρνος, συναντεύει ταυτόχρονα αντανακλά τις απαρχές του αρχαϊκού κόσμου των Μακεδόνων. Των Μακεδόνων που δήλωναν Έλληνες πολύ πριν ο πολιτισμός των οποίων Ελλήνων, κυρίως στις Αθήνες,
γίνει της μόδας και να ληφθεί σε πρότυπο άξιο προς μίμηση, πράγμα που έγινε με τον κλασικό πολιτισμό μετά από τους περσικούς πολέμους. Το όνομα Κάρανος σημαίνει προφανώς κύριος, αρχηγός και επικεφαλής. Το έφερνε ο δεύτερος μυθικός γεννάτης των Μακεδόνων μετά τον Περδίδη. Αυτός πήρε χρησμό κατά τη μυθολογική παράδοση από τους Δελφούς που του υποδείκνυε να αφήσει το Άρκος και την γαλλική γυναίκα Ελλάδα, δηλαδή την Ελλάδα με τις όμορφες γυναίκες, και με αφετηρία τις πηγές στο Λιάκωνα να ακολουθήσει τις Αίγυπτες και όπου αυτές διανυκτερεύσουν από μόνες τους, εκεί να ιδρύσει την πρωτεύουσα του βασιλείου του. Έτσι προέκυψε η αρχαϊκή των Μακεδόνων πρωτεύουσα, η Αιγές, η σημερινή πιθανότατα Βεργίνα που κοίταται στη δεξιά όχθη του Αλιάκωνα. Αλλά σύμφωνα και πάλι με δευτικό χρησμό, ο βασιλιάς Αρχαίραος επέλεξε και αυτός τη θέση της δεύτερης πρωτεύουσας των Μακεδόνων με βάση τον τόπο όπου διανυκτέρευαν τα γίδια. Έτσι μετέφερε την πρωτεύουσα του βασιλείου του εκεί, όπου τις πρωινές ώρες αντίκρισε ένα κοπάδι Αίγες να ξεκουράζονται. Το σημείο αυτό της Βουτιίδας επιλέχθηκε για τη νέα πρωτεύουσα με το όνομα Πέδα. Την αντίληψη ότι εκεί όπου σταματούν από μόνα τους τα γίδια για διανυκτέρευση, εκεί πρέπει και ο ποιμένας να στήσει τον καταβλισμό του, την άκουσα από την κτηνοτρόφο της περιοχής Σερβίων, γιατί όπως μου εξήγησε τα ζώα του τα αισθάνονται καλύτερα από τον άνθρωπο την ευκρασία ενός τόπου και τα τελουρικά, τα μαγνητικά ρεύματα της γης. Το ίδιο έπρεπαν και οι παλιοί θρακιώτες που επέλεγαν θέση για την ίδρυση νέων χωριών σε σημεία όπου τους οδηγούσαν οι Αίγες. Ο Κάρανος, οι Αίγες και η θέση της πόλης των Αιγών δένουν όχι μόνο μυθολογικά αλλά και με ανάλογη ετυμολογική σημασία, καθώς Καρανό έλεγαν οι αρχαίοι δωρείς Κρήτες την Έγα. Οι Μακεδόνες, αν και μιλούσαν δωρική διάλεκτο, είχαν για δημόσια επίσημη χρήση τη γλώσσα των Αθηναίων, που είναι γνωστή ως Αττική διάλεκτος. Η Αττική διάλεκτος, όπως είπαμε, είναι παρακλάδι της Ιωνικής ελληνικής διαλέκτου. Βασικό γνώρισμα που διακρίνει την Ιωνική διάλεκτο από τη δωρική σε επίπεδο φωνητικής είναι το α μακρό της δωρικής και το ι της Ιωνικής, που με τη σειρά του προέκυψε από το α μακρό της αρχαιότερης περίοδου. Έτσι, οι δωρείς πρόφεραν θάμα και φήμη Ιώνες, οι δωρείς παγά και πηγή Ιώνες κτλ. Σήμερα τα καλύβα αντί καλύβι, διχαλωτός αντί διχυλωτός, τα προφέρουμε δωρικότερα. Καθώς λοιπόν οι Μακεδόνες είχαν για κρατική γλώσσα την Αττική διάλεκτο, τα ονόματά τους μας παραδόθηκαν άλλοτε προσαρμοσμένα στη μορφή των Αττικών Ιωνικών ονομάτων και άλλοτε πάλι ξέφευγαν από τον Αττικό τύπο και γράφονταν με τον δωρικό μακεδονικό τύπο. Έτσι έχουμε πολλές περιπτώσεις ονομάτων με δύο τύπους, όπως για παράδειγμα Αλκέτης στην Ιωνική Αττική και Αλκέτας στη δωρική μακεδονική, Πευκέστης και Πευκέστας, Ευρυδίκη και Ευρυδίκα, Κλεονίκη και Κλεονίκα, Ιγισό και Αγισά κτλ. Θα ρωτιόταν κανείς γιατί αυτή η προτίμηση των Μακεδόνων ως προς το α αντί του ι της Αττικής στην οποία και έγραφαν. Εκτός όμως από το γεγονός της συνήθειας, καθότι το α ήταν γνώρισμα της Μακεδονικής, η προτίμησή του υποκρύπτει και αισθητικό ακουστικό νόμο, καθώς το α ταιριάζει στο δωρικό ήθος που είναι σοβαρό και συντηρητικό, ενώ το ι είναι νεωτερικό και ταιριάζει στο ιωνικό πνεύμα. Αντίστοιχα θα έλεγα με τον στιβαρό, αυστηρό δωρικό τύπο Κύωνα, όπως οι Κύωνες του Παρθενώνα, και τον λεπτό, περίτεχνο, χαριτωμένο ιωνικό τύπο Κύωνα, στο πλαίσιο πάντα της αρχαίας τέχνης.